Γεια σας παιδιά, του Cool Games εδώ και σήμερα παίξουμε Skyward με το φίλο μου τον Άγγελ. Είμαι ξυλοκόπος, πάμε. Πάμε από πάνω, θα πάμε που συνδέεται με τα άλλα νησιά ή θα πάμε κατευθείαν mid? Mid, τρέχα mid. Θα πέσω, είναι το θέμα γιατί έχω fail shift. Κάποιος μου στέλνει LOL! Σε ρίξανε. Δεν ξέρω, παίζει να έπεσα και μόνος. Έπεσα μόνος. Μα ρε, δεν ξαναβάζω εγώ blocks, θα σας δίνω σένα γιατί βάζω blocks και μετά μου τα εξαφανίζει τα blocks και πέφτω κάτω. Σου μπαίνει. Είναι ένα στο νησί σου, στο νησί μας τα σκάω. Πού είσαι, το βλέπεις? Το βλέπεις? Μπράβο. Δεν ξέρω αν πάει έρχεται κι άλλος γιατί... Άλλοι δύο είναι. Από πάνω σου. Τον έφαγα! OBG! Ένα εσπίσε. Έλα, άνοιξε μου ένα μπλοκ να ανεβώ πάνω, να σε καλύβω. Γιατί δεν μπορώ. Ή άνοιξε μια τρύπα. Και αυτό... Κάτσε γιατί μου έρχεται. Ναι, άνοιξε, μπράβο. Από πάνω σου είναι ένας. Ανεβαίνει πάνω, δεν σε έχει δει, δεν σε έχει πάρει χαμπάρι. Φεύγει. Ναι, εντάξει, φεύγει. Εντάξει, έφυγε, τυχερός. Κανείς δεν είναι mid. Α, όχι, είναι δυο άτομα mid. Τους έχω, είναι άχρηστοι. 6 kills. Στο τέλος θα κάνω τέτοιο. Βάζουν, νομίζω τους κάνω TNTs. Δεν είμαι και σίγουρος. Πάντως έχουν βάλει TNT. Έβαλα TNT και βάζουν και redstone. Άνοιξαν TNT. Καμπουμ, μπέμ. Είδες που έκατσα? Ναι, σε είδα. Σε ένα φίλο στη γωνία. Πήγαινε, πάει ένας. Είναι 18 hard, 19, τον έχεις, 15, 11, 6, 4, 0, 1. Bow, nice bow. 2, έπεσε μόνο. Έβαλε λάβα, πάρτι, άμα δεν έχει. Μόνο αυτοί στο mid είναι και βάζουν TNTs. Πρέπει να χάσω live, Όχι, δεν θα χάνω live. Και βάζουν TNT αυτοί. Αυτοί ψάχνουν για chest βασικά. Σου ρίχνει. Σου έρχονται. Βασικά δεν σου έρχονται. Εγώ πάω! Λαγκάρω πολύ. Σου ρίχνει κι άλλος. Μπράβο. Μπλόκι. Κάτι. Ναι μωρέ! Πίσω HP! Πίσω HP! Λόλ. Έχεις ψυχές να πάρεις? 13. Πάρε. 8 kills, 9 kills συνολικά. Ωραία, φίλο. Άμα τυχόν snowman, παιδιά, έχω παίξει μπουνιά του υπολογιστή. Α, δεν έτυχε, ευτυχώς. Τυχερός ο υπολογιστής. Λοιπόν, αυτό το βίντεο παιδιά για σήμερα. Κάντε ένα like και ένα subscribe αν σας άρεσε το βίντεο. Την άλλη την επόμενη φορά. Γεια σας!